Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, 4 χρόνια συμπληρώθηκαν πριν από λίγες μέρες από τότε που ο ΣΥΡΙΖΑ έπαιρνε από την αστική τάξη της χώρας το χρήσμα της διακυβέρνησης. Σήμερα τα όσα μεσολάβησαν είναι παραπάνω από αρκετά ώστε ο λαός να κάνει το δικό του ταμείο, να βγάλει συμπεράσματα πολύτιμα στον αγώνα του για να διεκδικήσει όσα έχασε τα προηγούμενα χρόνια και πολύ περισσότερο να διεκδικήσει τις σύγχρονες, την ικανοποίηση των σύγχρονων δικών του λαϊκών αναγκών. Η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ήρθε για να ολοκληρώσει τη βρώμικη δουλειά, για λογαριασμό βέβαια του μεγάλου κεφαλαίου, να πετύχει εκεί που οι προηγούμενες κυβερνήσεις απέτυχαν σε ό,τι αφορά την στήριξη της καπιταλιστικής κερδοφορίας, όπως αρέσκεται να επαναλαμβάνει συχνά πυκνά ο Πρωθυπουργός της χώρας. Δεν χρειάστηκε εξάλλου να περάσουν 4 χρόνια, αφού πολύ γρήγορα αποδείχθηκε ότι δεν μπορεί να υπάρξει πολιτική που να ικανοποιεί ταυτόχρονα και τα συμφέροντα των επιχειρηματικών ομίλων και τις λαϊκές ανάγκες. Έτσι, στην αντιλαϊκή επίθεση όλων των προηγούμενων κυβερνήσεων και στα 2 προηγούμενα μνημόνια, προστέθηκε άλλο ένα ακόμη, ένα τρίτο, και μαζί με αυτό εκατοντάδες αντεργατικοί νόμοι με τα μνημονιακές δεσμεύσεις έως το 2060, χώρια εκείνες που απορρέουν από τα μνημόνια διαρκείας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η πολύ διαφορετική Ελλάδα για την οποία μιλάει σήμερα η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ δεν είναι άλλη από την Ελλάδα της ακόμα πιο άγριας εκμετάλλευσης στους χώρους δουλειάς, της εκτείναξης της ευελιξίας της περίφημης και της μοιρασιάς μια θέση δουλειά σε 2 και 3, των δεκάδων εργατικών ατυχημάτων, των διαλυμένων συλλογικών συμβάσεων εργασίας και το ξύλωμα του ασφαλιστικού συστήματος να έχει πάει πολλά βήματα παραπέρα. Είναι η Ελλάδα με ακόμα πιο χτυπημένα τα δικαιώματα στην υγεία, στην πρόνοια, με τη φορολογία του λαού να έχει χτυπήσει ταβάνι και με τα δισεκατομμύρια των ματωμένων πλεονασμάτων για την αποπληρωμή των χρεών που βέβαια δεν δημιούργησε ο λαός μας, να επεκτείνονται για πολλά χρόνια ακόμα μπροστά, με χιλιάδες επίσης πληστηριασμούς λαϊκών σπιτιών πρώτων πυλών και την ενεργειακή φτώχεια να σπάει κόκαλα. Ταυτόχρονα, η 4χρονη διακυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ επιβεβαίωσε ότι η αντιλαϊκή πολιτική πηγαίνει χέρι-χέρι με την ένταση της καταστολής ενάντια στο εργατικό λαϊκό κίνημα. Από το χτύπημα κινητοποιήσεων εργαζομένων, εκπαιδευτικών, ακόμα και των συνταξιούχων, έως τα αγροτοδικεία και τα μαθητοδικεία που γνώρισαν νέες δόξες, και από το ιδιώνυμο για τις κινητοποιήσεις ενάντια στους πληστηριασμούς έως τα μεγαλύτερα ακόμα εμπόδια στο δικαίωμα στην απεργία, η κυβέρνηση αυτή κατέγραψε νέες στιγμές αθλειότητας στην υπηρεσία του κεφαλαίου. Το ίδιο έκανε επιστρατεύοντας και όπου χρειάστηκε και παράλληλα με τη συστηματική προσπάθεια να παραχαράξει την ιστορία του εργατικού και του κομμουνιστικού κινήματος για να τα φέρει, για να τη φέρει στα μέτρα της αστικής διαχείρισης με τον ομό αντικομουνισμό και τη λάσπη και τη διαστρέβλωση των θέσεων του ΚΚΕ. Όλα αυτά αποτέλεσαν την άλλη όψη των δεκάδων μέτρων που πήρε για να στηρίξει και να στρώσει κόκκινο χαλί για τους λίγους καπιταλιστές επενδυτές, με δεκάδες φοροαπαλλαγές προς αυτούς, με εισφοροαπαλλαγές, με ζεστό χρήμα, με επιτάχυνση των ιδιωτικοποιήσεων και διευκολύνσεις κάθε είδους.
ο ΣΥΡΙΖΑ που αναρριχήθηκε με κάλπικο αντιμνημονιακό λόγο, όπως θυμόμαστε άλλωστε όλοι μας, έγινε μνημονιακότερος των μνημονιακών. Έφτασε να εγκομιάζεται από τους διάφορους ημπεριαλιστικούς οργανισμούς, από τη Μέρκελ, την Κομισιόν εδώ στην Ευρώπη, πήρε τη σκυτάλη της αντιλαϊκής επίθεσης, από εκεί ακριβώς που την άφησαν οι προηγούμενες κυβερνήσεις και την πήγε βέβαια και αρκετά πολλά θα λέγαμε βήματα παραπέρα. Τα 4 χρόνια της διακυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ επιβεβαίωσαν πανηγυρικά ότι η υποτιθέμενη λογική του μικρότερου δήθεν κακού και του ρεαλισμού της υποταγής, της απαιτήσεις και της ανάγκης των καπιταλιστών παραπέμπει στη δευτέρα παρουσία την ικανοποίηση των εργατικών λαϊκών αναγκών. Επιχειρεί με το βλέμμα στο σήμερα και φυσικά και στο αύριο να κόψει ΣΥΡΙΖΑ πραγματικά κάθε διεκδίκηση για την ανάκτηση όσων έχασαν οι εργαζόμενοι. Πολύ περισσότερο τον αγώνα για τις σύγχρονες λαϊκές ανάγκες που συνεχώς διευρύνονται και πρέπει να αποτελούν αυτές το πραγματικό κριτήριο για τον ελληνικό λαό. Εξάλλου τα 4 αυτά χρόνια ο ΣΥΡΙΖΑ απέρριψε μία προς μία τις δεκάδες προτάσεις νόμου, τις τροπολογίες που κατέθεσε το ΚΚΕ στη Βουλή για αυξήσεις μισθών, για επαναφορά συλλογικών συμβάσεων εργασίας, για την προστασία των ανέργων, την προστασία της πρώτης κατοικίας και τους πληστηριασμούς, για τα χρέη των λαϊκών στρωμάτων, για διατήρηση του μειωμένου ΦΠΑ στα νησιά του Αιγαίου και τόσα άλλα. Ταυτόχρονα, ο ΣΥΡΙΖΑ από κοινού με τον ακροδεξιό του εταίρο μέχρι πριν λίγες μέρες, του ΣΑΝΕΛ, και για λογαριασμό της αστικής τάξης και της αναβάθμισής της στην περιοχή των Βαλκανίων, πήγε σε άλλο επίπεδο, στην εμπλοκή δηλαδή στα επικίνδυνα σχέδια των ΗΠΑ, ΝΑΤΟ, Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αποδείχθηκε ότι τα προεκλογικά σούρτα φέρτα στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής είχαν και αντικείμενο και περιεχόμενο. Η αριστερά του ΝΑΤΟ και των Αμερικάνων μετέτρεψε όλη τη χώρα σε μια απέραντη αμερικανονατοϊκή βάση εφόρμησης και αντίστοιχα σε έναν ακόμα μεγαλύτερο στόχο των ανταγωνισμών που ξεδιπλώνονται για τη μοιρασιά των πλουτοπαραγωγικών πηγών, των δρόμων μεταφοράς ενέργειας και εμπορευμάτων, για τις αγορές, τη μοιρασιά των αγορών και των σφαιρών επιρροής. Έδωσε γιν και είδωρ στους Αμερικάνους φωνιάδες. Έμπλεξε ακόμα πιο βαθιά τις ένοπλες δυνάμεις σε βρώμικες αμερικανονατοϊκές αποστολές στην νοτιοανατολική Μεσόγειο, στα Βαλκάνια, στα πλαίσια οπωσδήποτε και της επιθετικής στρατηγικής του ΝΑΤΟ για την περικύκλωση της Ρωσίας. Μπήκε μπροστά αυτή η κυβέρνηση της αριστεράς ως ο προτιμόμενος εταίρος των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής, μετά και την συνάντηση του Τσίπρα με τον διαβολικό καλό Τραμπ, ώστε να υλοποιηθούν ένα προς ένα όλα αυτά τα βρώμικα σχέδια, οι διευθετήσεις των αμερικανονατοϊκών που ρίχνουν και άλλο λάδι στη φωτιά των ανταγωνισμών και βάζουν το λαό μας σε μεγάλους κινδύνους και περιπέτειες. Στο πλαίσιο αυτό, δρομολόγησε την ένταξη της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας στο ΝΑΤΟ με την καταπαραγγελία από ΗΠΑ ΝΑΤΟ Ευρωπαϊκή Ένωση Συμφωνία των Πρεσπών. Δρομολόγησε αντίστοιχες διευθετήσεις για τον καθορισμό των θαλάσσιων ζωνών με την Αλβανία. Μπαίνει μπροστά σε σχήματα συνεργασίας, όπως τα λέει, που στείνει, ώστε τα σχέδια ευρωατλαντικής ολοκλήρωσης στα Βαλκάνια να περάσουν στην επόμενη φάση τους. Στην νοτιοανατολική Μεσόγειο μπήκε μπροστά η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ώστε να στηθούν σχήματα ευρωατλαντικής σταθερότητας, όπως τα λέει, ανάμεσα στ' άλλα και με το κράτος δολοφόνο του Ισραήλ, ενώ πήγε την μπάλα της διχοτομικής και μενατοϊκής φραγίδας λύσης
υποτίθεται στο Κυπριακό ακόμα παραπέρα. Στο πλαίσιο και του αντίστοιχου σχεδιασμού των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής, ανέλαβε ρόλο διάβλου ώστε η Τουρκία να παραμείνει στο νατοϊκό στρατόπεδο, καλλιεργεί τον επικίνδυνο εφησυχασμό για την τουρκική επιθετικότητα, βάζει στο ιμπεριαλιστικό παζάρι τα κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας. Έδωσε τον καλύτερο εαυτό του να ξεπληθούν οι Αμερικάνοι, το ΝΑΤΟ, η Ευρωπαϊκή Ένωση και τα δολοφονικά του σχέδια στις λαϊκές συνειδήσεις, να χτυπηθούν τα αντιιμπεριαλιστικά αισθήματα του λαού μας, ώστε, όπως λέει και η πρόσφατη έκθεση του State Department, οι Έλληνες πολίτες να κατανοήσουν, λέει, τις προτεραιότητες των ΗΠΑ στην περιοχή και να υποστηρίξουν τη συνεργασία με τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Τα 4 αυτά χρόνια επιβεβαιώθηκε το πόσο κάλπικες είναι οι διαχωριστικές γραμμές ανάμεσα στα διάφορα αστικά κόμματα που μαζί ψήφισαν το τρίτο μνημόνιο και την συντριπτική πλειοψηφία των αντιλαϊκών νόμων, ενώ από τον ίδιο τσελεμεντέ του κεφαλαίου διαβάζουν και όλες τις σημερινές αντιλαϊκές επιλογές που κάνουν. Ο ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος υποτίθεται θα ξεμπέρδευε με το παλιό, απορρόφησε στελέχη και τμήματα του σάπιου αστικού πολιτικού συστήματος, έγινε πρώτο βιολί του. Η επιτετραετία συγκυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ με το ακροδεξιό εθνικιστικό συνεταιράκι του Σανέλ, το σιριζέικο ξέπλυμα στην υπόλοιπη σοσιαλδημοκρατία, το ατέλειωτο πέρα δόθε και οι μεταγραφές ανάμεσα στα αστικά κόμματα που συνεχίζονται, η πορεία των δίθεν νέων και δίθεν άφθαρτων μορφωμάτων που αξιοποιήθηκαν για τον εγκλωβισμό του λαού μας, το πέρασμα από το κάλπικο δίλημα μνημόνιο-αντιμνημόνιο στον κατά τον Πρωθυπουργό δημιουργικό διπολισμό ΣΥΡΙΖΑ Νέας Δημοκρατίας, όλα αυτά είναι ενδεικτικά για το τι έχει να περιμένει ο λαός από την σημερινή αναμόρφωση του αστικού πολιτικού συστήματος, από την εναλλαγή διαφόρων διαχειριστών στο τιμόνι της αντιλαϊκής αστικής εξουσίας. Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, στους επόμενους προεκλογικούς μήνες, όπως μας είπε και ο κύριος Τσίπρας, θέλει, λέει, να κλείσει τις εκκρεμότητές του, να ψηφίσει διάφορα δήθεν φιλολαϊκά μέτρα, τώρα που, όπως λένε, βγήκαμε από τα μνημόνια. Βαφτίζουν φιλολαϊκή πολιτική την επιστροφή ενός ελάχιστου μέρους από την τεράστια κλοπή που υπέστη και συνεχίζει να υφίσταται ο λαός. Βαφτίζουν φιλολαϊκή πολιτική τα επιδόματα και κάποια ψίχουλα στην ακραία φτώχεια για να κρύψουν την πολιτική φτωχοποίησης του λαού μας. Αφήστε που σε πάρα πολλές περιπτώσεις πίσω από τα λεγόμενα θετικά μέτρα κρύβονται παροχές πάλι προς το μεγάλο κεφάλαιο και μόνο. Λένε καραμπινά τα ψέματα, αποδεικνύονται πρωτομάστορες στις απάτες. Και επειδή τις τελευταίες μέρες ζούμε μια απίστευτη προσπάθεια εξαπάστησης των εργαζομένων με αυτή την αύξηση του κατώτατου μισθού, λες και έγινε καμιά κοσμογονία, απαντάμε, ναι, και ένα ευρώ να βάλει στην τσέπη του ο εργάτης, ο νέος άνθρωπος, καλό είναι, θα πει κάποιος. Άλλο αυτό και άλλο να θέλουν να πει και ευχαριστώ ο εργαζόμενος που μάτωσε, που συνεχίζει να ματώνει, γιατί αυτό απαιτεί η διασφάλιση της κερδοφορίας μεγάλων επιχειρηματικών ομίλων. Και τι δεν μας είπαν αυτές τις μέρες τα κυβερνητικά στελέχη στην προσπάθειά τους να διαφημίσουν αυτή την αύξηση του κατώτατου μισθού στους εργαζόμενους. Μάλιστα, η κυρία Υπουργός Εργασίας, προκειμένου να καθησυχάσει τους εργαζόμενους, τόνιζε πως οι θεσμοί δεν έχουν κανένα ρόλο πάνω στον κατώτατο μισθό και στις συλλογικές διαπραγματεύσεις, καθώς η χώρα μας βρίσκεται εκτός μνημονίων.
Είναι όμως έτσι? Σαφέστατα όχι, απαντάμε, καθώς έχουν συμφωνήσει την διαρκή επιτήρηση, τη συνεχή εποπτεία, τα ματωμένα πλεονάσματα έως το 2060 και με βάση αυτά θα ελέγχουν την πορεία της δημοσιονομικής προσαρμογής και της υλοποίησης αυτών των μέτρων. Από κοινού, κυβέρνηση, θεσμοί και τα επιτελεία των ομίλων, όπως η Τράπεζα της Ελλάδας, η Εθνική Στατιστική Υπηρεσία, το ΙΟΒΕ, το Ινστιτούτο του ΣΕΤΕ, το Κέντρο Προγραμματισμού και Οικονομικών Ερευνών, το Ινστιτούτο του ΣΕΤΕ, το Ινστιτούτο ΓΕΣΕΒΕ, το Ινστιτούτο Εμπορίου και Υπηρεσιών της ΕΣΕΕ και άλλοι, καθορίζουν τον κατώτερο μισθό, το ύψος του, τον χρόνο εφαρμογής του. Η Εθνική Γενική Συλλογική Σύμβαση Εργασίας ουσιαστικά είναι ανύπαρκτη. Εκτός από το ύψος του μισθού δεν υπάρχει ούτε καν το επίδομα των τριετιών. Από τις υποσχέσεις για ελεύθερες συλλογικές διαπραγματεύσεις και άμεση επαναφορά του κατώτερου μισθού στα 751 ευρώ μετά και την μείωση με πράξη Υπουργικού Συμβουλίου από τη συγκυβέρνηση τότε, όπως θυμάστε, Νέας Δημοκρατίας, ΠΑΣΟΚ, Λάος, φτάσαμε στα πανηγύρια τώρα για τα ψίχουλα. Στα 4 αυτά χρόνια που μεσολάβησαν, η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ όχι απλά διατήρησε τους μισθούς πείνας, όχι απλά έστειλε στις καλένδες τις προτάσεις νόμου για την επαναφορά των συλλογικών συμβάσεων και των μισθών στα όρια του 2012, αλλά ενίσχυσε παραπέρα το αντεργατικό θεσμικό πλαίσιο. Άλλωστε, δεν ξεχνούσε να υπενθυμίζει πως οι επιστροφές στις παροχές του παρελθόντος είναι στρατηγικό λάθος, ότι είναι ουτοπία, έλεγε, δίνοντας σινιάλο στον ΣΕΒ ότι συμφωνεί μαζί του όταν ο ΣΕΒ ζητά να μην διαταραχθεί ξανά η ισορροπία που έχει βρεθεί στην αγορά εργασίας, γιατί η επιστροφή στις πολιτικές της εποχής πριν την κρίση, κυρίως σε ό,τι αφορά τη δημοσιονομική διαχείριση και τη λειτουργία της αγοράς εργασίας, μπορεί να αποβεί καταστροφική, λέει ο ΣΕΒ. Μη σας ξεγελά που ο ΣΕΒ ζητά από την κυβέρνηση τη μείωση της φορολογίας και των ασφαλιστικών εισφορών. Αυτά τα έχει υποσχεθεί, ενώ έχει δρομολογήσει ήδη τη μείωση της φορολογίας των κερδών. Και αυτό δεν είναι το μόνο χατήρι που τους κάνει. Διατήρησε το νόμο Βρούτσι της Νέας Δημοκρατίας, που βάζει στο γύψο τις συλλογικές διαπραγματεύσεις. Διαμορφώνει τον κατώτερο μισθό με υπουργική απόφαση σύμφωνα με την ανταγωνιστικότητα και τα κέρδη του κεφαλαίου. Η κατάργηση των συλλογικών διαπραγματεύσεων ήταν ένα από τα βασικά εργαλεία του χτυπήματος των μισθών και πολλών ακόμη εργασιακών δικαιωμάτων. Είναι προκλητική γιατί πάνω στην τάχα επαναφορά τους και στην επέκτασή τους έστησαν άλλη μια επιχείρηση εξαπάτησης των εργαζομένων. Η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, η οποία θα καταργούσε τάχα τον βαθιά αντεργατικό νόμο Βρούτσι της Νέας Δημοκρατίας, όχι μόνο τον διατήρησε, αλλά τον έκανε και η ιδιοκτησία της. Μαζί με τις ψήφους της Νέας Δημοκρατίας, του ΚΙΝΑΛ, της Ένωσης Κεντρών, ενεργοποίησε τον πλέον εμβληματικό μνημονιακό νόμο. Για να δει κανείς το μέγεθος της απάτης της αναξιοπιστίας, θυμίζουμε πως ο ΣΥΡΙΖΑ, όταν ήταν στην αντιπολίτευση, είχε καταψηφίσει το συγκεκριμένο νόμο, χαρακτηρίζοντάς τον μάλιστα νόμο δολοφόνο. Και το ερώτημα είναι, γιατί τον πρώτο και τον τελευταίο λόγο για το ύψος του κατώτερου μισθού να τον έχει η κυβέρνηση και ο εκάστοτε υπουργός? Η απάντηση είναι προφανής. Είναι οι δεσμεύσεις απέναντι στην καπιταλιστική κερδοφορία, η οποία είναι η πιο σταθερή μνημονιακή υποχρέωση όλων των κυβερνήσεων έως σήμερα. Με λίγα λόγια και για να καταλαβαινόμαστε, η κατάργηση της Εθνικής Συλλογικής Σύμβασης συνεχίζει και υφίσταται, καθώς η κάθε κυβέρνηση
έχει το αποκλειστικό δικαίωμα να αποφασίζει για τον κατώτατο μισθό με μοναδικό κριτήριο την ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας και την προσέλκυση των επενδύσεων. Σήμερα προχωράει σε μια μικρή αύξηση, αύριο αν δεν πάνε καλά οι επενδύσεις, η οικονομία μπορεί να αποφασίσει μείωση. Με δύο λόγια, ο κατώτερος μισθός θα υποδεικνύεται από τους εργοδότες, από την Ευρωπαϊκή Ένωση, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, ώστε να διασφαλίζεται η κερδοφορία των επιχειρηματικών ομίλων. Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, δεν θα δικούσαμε τους κυβερνώντες αν λέγαμε ότι στο ζήτημα των μισθών υπόθηκαν τα πιο μεγάλα ψέματα. Τον Οκτώβρη του 2014, λίγους μόλις μήνες πριν ο ΣΥΡΙΖΑ αναλάβει την κυβερνητική εξουσία, η κοινοβουλευτική του ομάδα κατέθετε στη Βουλή πρόταση νόμου για την άμεση επαναφορά του μισθού στα 751 ευρώ. Βέβαια, από τότε φαινόταν η σκόπιμη αμφισημία και ο τυχοδιοκτισμός του. Θυμίζουμε πως στην αιτιολογική έκθεση της πρότασης νόμου ο ΣΥΡΙΖΑ πρότεινε την επαναφορά του κατώτατου μισθού στα πρώτων μνημονίων επίπεδα, δηλαδή στα 751, και τον επανακαθορισμό του με Εθνική Γενική Συλλογική Σύμβαση Εργασίας, που θα συνάπτεται μεταξύ της ΓΕΣΕ και των εργοδοτικών φορέων. Μάλιστα, και ο ίδιος ο κύριος Τσίπρας δήλωνε, είναι δέσμευση, έλεγε, ότι θα επαναφέρουμε τον κατώτατο μισθό στα 751. Θα έρθουν με νόμο, όπως με νόμο καταργήθηκαν. Όμως μετά θα λειτουργήσουν οι συλλογικές διαπραγματεύσεις, συνέχιζε, από τον νόμο και μετά. Δεν θα καθορίζεται ο κατώτατος μισθός με νόμο. Σήμερα βέβαια όλοι ξέρουμε ότι τίποτα από αυτά δεν έγινε. Να γιατί λέμε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είπε καραμπινά τα ψέματα στο λαό, έπαιξε με την ελπίδα πάνω στα συντρίμια των εργατικών δικαιωμάτων και συνεχίζει να κοροϊδεύει και δήθεν να πανηγυρίζει. Το ΚΚΕ πάλεψε, συνεχίζει να παλεύει για ζωή και δουλειά με αξιοπρέπεια, για πραγματική ανάκτηση των μεγάλων οικονομικών απολειών που είχε η εργατική τάξη, ο λαός, για ικανοποίηση των σύγχρονων αναγκών. Αν δεν υπήρχαν οι αγώνες των εργαζομένων όλα αυτά τα χρόνια, με την καθοριστική συμβολή των κομμουνιστών, η κυβέρνηση δεν θα έδινε ούτε αυτά τα ψίχουλα. Διότι η κυβέρνηση φαντάζεται διαφορετικά τις ανάγκες των εργαζομένων. Όμως η κατάσταση που υπάρχει σήμερα στους τόπους δουλειάς και καταγράφεται εν μέρη στα διάφορα αριθμητικά στοιχεία που βγαίνουν κατά καιρού στο φως της δημοσιότητας μέσω ερευνών, αποτυπώνουν την εργασιακή ζούγκλα που κυριαρχεί. Αφού πρωταρχικός στόχος είναι η ενίσχυση του μεγάλου κεφαλαίου, για τους εργαζόμενους καθιέρωσαν το πενιχρό εισόδημα, την ανύπαρκτη δημοκρατία στους τόπους δουλειάς, την αντατικοποίηση της εργασίας, τις ευέλικτες μορφές δουλειάς που αυξάνονται ραγδαία, την ανακύκλωση της ανεργίας μέσω των δεκάμηνων και των δεκάδων ολιγόμηνων προγραμμάτων. Πριν τα κυβερνητικά πανηγύρια για την αύξηση του κατώτατου μισθού, είχαμε αυτά για τις κλαδικές συμβάσεις που απελευθερώθηκαν δήθεν και επεκτάθηκαν. Την ίδια ώρα όμως η κυβέρνηση με νόμο έθεσε στην καλή διάθεση των εργοδοτών τη δυνατότητα να κρίνουν αν μια σύμβαση θα γίνει υποχρεωτική ή όχι. Δηλαδή, το αν μια σύμβαση γενικευτεί εξαρτάται αποκλειστικά από τον εργοδότη, με την προαιρετική κατάθεση μητρώου εργαζομένων που έχει ο κάθε εργοδότης ξεχωριστά για να διαπιστωθεί στη συνέχεια αν καλύπτεται ή όχι το 50% συν 1 του κλάδου. Βέβαια, στην πλειοψηφία των κλάδων δεν υπάρχουν και κλαδικές συμβάσεις, καθώς έχουν λήξει εδώ και αρκετά χρόνια ως αποτέλεσμα των νόμων
όλων αυτών των προηγούμενων ετών. Το ποσοστό μάλιστα των εργαζομένων καλύπτονται, που σήμερα καλύπτονται από κλαδικές συλλογικές συμβάσεις, δεν ξεπερνά το 10% του συνόλου των εργαζομένων. Από τις περίπου 40 υπογεγραμμένες κλαδικές συμβάσεις που αφορούν το 10% των εργαζομένων, η κυβέρνηση προχώρησε στοχευμένα στην επέκταση 5-6 κλαδικών συμβάσεων που αφορούν ακόμα ένα πιο μικρό κομμάτι των εργαζομένων των κλάδων. Την ίδια στιγμή δεν ακούμπησε, αντιθέτως ενίσχυσε, το νομοθετικό πλαίσιο που επιτρέπει στη μεγάλη εργοδοσία είτε να μην προσέρχεται στις διαπραγματεύσεις για συλλογικές συμβάσεις, είτε να τις υπονομεύει, να μην τις εφαρμόζει. Ταυτόχρονα, στο άθλιο εργασιακό περιβάλλον, με το χάος το πραγματικό που υπάρχει στις εργασιακές σχέσεις, χιλιάδες εργαζόμενοι εργάζονται με καθεστώς εργολαβίας και υπενικίασης, οι οποίοι βέβαια δεν θεωρούνται εργαζόμενοι των κλάδων τους και δεν καλύπτονται από τις κλαδικές συμβάσεις. Η μεγάλη μείωση του μέσου μισθού και η επέκταση των ευέλικτων μορφών απασχόλησης αποτελούν τους βασικούς άξονες του εργασιακού περιβάλλοντος που διαμορφώθηκε όλα αυτά τα χρόνια με τους διάφορους νόμους, την περίοδο δηλαδή της οικονομικής καπιταλιστικής κρίσης, και συνεχίζονται όμως αμείωτα έως σήμερα. Είναι το περιβάλλον που αυξάνει κατακόρυφα την εκμετάλλευση. Από τα στοιχεία του ενιαίου φορέα κοινωνικής ασφάλισης την περίοδο 2011-2017 καταγράφεται συνεχής και μεγάλη αύξηση της μερικής απασχόλησης, ενώ αντίθετη πορεία ακολουθεί το ύψος των μισθών με επίδραση στο μέσο μεικτό μισθό. Την περίοδο από τον Ιούνιο του 2012 έως τον Ιούνιο του 2017 οι θέσεις μερικής απασχόλησης αυξάνονται κατά 120%. Η διόγκωση των ατομικών συμβάσεων εργασίας σχεδόν σε κάθε κλάδο, γεγονός που εξατομικεύει και ελαχιστοποιεί τα εργατικά δικαιώματα, διαιρεί όχι μόνο στον κλάδο αλλά ακόμα και στο επίπεδο μιας επιχείρησης το σύνολο των εργαζομένων. Τσακίζει στην πράξη οποιαδήποτε συλλογική διεκδίκηση. Όσον αφορά τους μισθούς, τον Ιούνιο του 2011 ο μέσος μεικτός μισθός της συνολικής απασχόλησης ήταν 1.230,5 ευρώ και τον Ιούνιο του 2017 ήταν 905 ευρώ. Η μείωση έφτασε στο 26,5%. Πιο ειδικά, ο μέσος μισθός στις θέσεις πλήρους απασχόλησης μειώθηκε κατά 18,8% και ο μέσος μισθός στις θέσεις μερικής απασχόλησης μειώθηκε κατά 35%. Με βάση τα πιο πρόσφατα στοιχεία του ΕΦΚΑ από τις αρχές του 2017, 3 στους 10 εργαζόμενους του ιδιωτικού τομέα είναι μερικώς απασχολούμενοι και λαμβάνουν μόλις 389,65 ευρώ μεικτά. Δηλαδή, ο καθαρός μισθός που μπαίνει στο σπίτι αγγίζει με τα βία στα 326 ευρώ. Με αυτά τα ψίχουλα αμείβονται κάθε μήνα, όποτε τα βρουν και αν τα βρουν, πάνω από 600.000 εργαζόμενοι, στην πλειοψηφία τους νέα παιδιά. Οι εργοδότες δεν εφαρμόζουν σε αρκετές περιπτώσεις και κλαδικές που έχουν υπογραφεί και με μειώσεις πάνω από 15%. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ο τουρισμός, όπου η κλαδική σύμβαση εργασίας εφαρμόζεται μόνο σε 90 από τα 10.000 ξενοδοχεία του κλάδου, ο οποίος γνωρίζει βέβαια, όπως ξέρουμε κλάδος, τεράστια έκρηξη αφίξεων, πάνω από 30 εκατομμύρια τουρίστες. Έκρηξη κερδών για τους εργοδότες όμως, φτώχεια, μισθή πείνας, ανασφάλιστη εργασία για τους εργαζόμενους. Αν η κυβέρνηση ήθελε, όπως λέει, να αποκαταστήσει τις συλλογικές συμβάσεις,
να αυξήσει τον κατώτατο μισθό. Θα ψήφιζε την πρόταση νόμου των 530 συνδικαλιστικών οργανώσεων που είχε υιοθετήσει και καταθέσει δύο φορές έως σήμερα το ΚΚΕ, η κοινοβουλευτική του ομάδα στη Βουλή. Πρόταση νόμου που προβλέπει την πλήρη αποκατάσταση των συλλογικών συμβάσεων, την επαναφορά του κατώτατου μισθού στα 751 ευρώ. Αντιθέτως, η πρόταση νόμου απορρίφθηκε πανηγυρικά από την κυβέρνηση, από τους συνοδοιπόρους της, αποδεικνύοντας ξανά την προσήλωσή της στο μνημονιακό αντιλαϊκό πλαίσιο. Ανέφεραν μάλιστα προκλητικά ότι θεωρούν τα 751 ευρώ ως μαξιμαλιστικό στόχο, ως μη, λέει, ρεαλιστικό. Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, όλα όσα ζουν οι εργαζόμενοι στους χώρους δουλειάς δεν είναι το αποτέλεσμα μιας παροδικής, μιας συγκυριακής πολιτικής λόγω αυτής της καπιταλιστικής κρίσης που βιώσαμε, αλλά υπηρετούν την ενιαία στρατηγική συνολικά του κεφαλαίου, που είναι διαρκείας και η αφετηρία της ξεκινά μάλιστα πολύ πριν την εκδήλωση της κρίσης, με στόχο ακριβώς την θωράκιση της ανταγωνιστικότητας της κερδοφορίας του μεγάλου κεφαλαίου. Τα αντεργατικά μέτρα προς όφελος του κεφαλαίου δεν εφαρμόστηκαν κατ' εξαίρεση στην Ελλάδα. Είναι ο κανόνας που ισχύει σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ανεξάρτητα από την ανισομετρία που υπάρχει στις οικονομίες. Οι σκληροί ανταγωνισμοί ανάμεσα σε κράτη, σε μονοπωλιακούς ομίλους, με φόντο το μοίρασμα των αγορών, των δρόμων μεταφοράς ενέργειας και εμπορευμάτων, μπαίνουν σε δεύτερο πλάνο όταν πρόκειται να υπάρξει ενιαία και κοινή φόρμουλα ενάντια στα εργατικά λαϊκά δικαιώματα. Η στρατηγική επιδίωξη για φθηνή εργασία, όπως τη λένε, με την εξασφάλιση της χαμηλότερης δυνατής τιμής της εργατικής δύναμης, αποτελεί τον βασικό οδηγό για κάθε τέτοια κυβέρνηση, προκειμένου να τονώνεται η ανταγωνιστικότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το αντεργατικό οικοδόμημα της τελευταίας δεκαετίας δεν καθορίστηκε από την εκδήλωση της κρίσης, από το δημόσιο χρέος ή από τα ελλείμματα, όπως μας λένε. Οι ρίζες του βρίσκονται στην περιβόητη συνθήκη του Μάστριχτ, ιδιαίτερα στη Λευκή Βίβλο, που οι παλιότεροι θυμούνται και οι νεότεροι πρέπει να τη μαθαίνουν, για την οποία θυμίζουμε ότι ο πρόγονος του σημερινού ΣΥΡΙΖΑ, ο τότε συνασπισμός, έλεγε ότι δεν είναι ούτε λευκή ούτε μαύρη, στηρίζοντάς την εμέσως τότε, πλην σαφώς, όπως αποδείχτηκε και άμεσα το επόμενο διάστημα. Βρίσκονται στη στρατηγική της Λισαβόνας για την ανταγωνιστικότητα, για την ευελιξία, που στην περίοδο της κρίσης έγινε στρατηγική Ευρωπαϊκή Ένωση 2020, πάλι για την ανταγωνιστικότητα και την περιβόητη ανάπτυξη. Η ευελιξία και η ασφάλεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που μας τσαμπουνάνε, η γνωστή ως ευαλφάλεια, έριξε τους μισθούς και τις συντάξεις στα τάρταρα. Ευέλικτες εργασιακές σχέσεις, μισή δουλειά, μισός μισθός, μισή ζωή δηλαδή. Και αυτά είναι επίκαιρα, γιατί μπροστά μας έχουμε και τις ευρωεκλογές. Ανεργία, φτώχεια, απελευθέρωση απολύσεων, προώθηση κεφαλοποιητικών συστημάτων ασφάλισης, περικοπές σε παροχές υγείας πρόνοιας, στην εκπαίδευση, φορολογία, απλόχερη πολύμορφη οικονομική ενίσχυση μόνο των επιχειρηματικών ομίλων. Αυτό είναι το στρατηγικό πλαίσιο έντασης της αντιλαϊκής επίθεσης με την προώθηση των καπιταλιστικών αναδιαρθρώσεων, των περιβόητων δηλαδή μεταρρυθμίσεων. Και σε αυτό το δρόμο, στο μονόδρομο της καπιταλιστικής ανάπτυξης, η σύμπλευση όλων των κομμάτων αυτών ήταν κοινή, με ενιαίο βηματισμό, παρά
τις κατά καιρούς αυταπάτες που έσπερνε ο ΣΥΡΙΖΑ με συνθήματα για μια δήθεν πιο δημοκρατική, πιο δίκαιη Ευρωπαϊκή Ένωση, για ένα πιο δίκαιο καπιταλισμό με ανθρώπινο πρόσωπο. Η εφαρμογή των αντεργατικών αναδιαρθρώσεων δεν είναι αποκλειστικό φαινόμενο, όπως βλέπετε. Ξεκίνησε από τη Γερμανία, μάλιστα, το 2004 με την περιβόητη ατζέντα 2010 των σοσιαλδημοκρατών τότε του Σρέντερ, που έφτασε στα ύψη την ανταγωνιστικότητα των γερμανικών μονοπωλίων. Σήμερα 5 εκατομμύρια εργαζόμενοι στη Γερμανία δεν μπορούν όμως να έχουν ούτε ένα πιάτο κανονικό γεύμα. 7,5 εκατομμύρια Γερμανοί δουλεύουν στα mini jobs με μισθούς 400 ευρώ, όταν το μικρότερο νίκη στη Γερμανία είναι περίπου στα 1.500 ευρώ. Πολλοί συνταξιούχοι για να ζήσουν ζητούν να επιστρέψουν πάλι στη δουλειά. Είναι μόνο μερικά ενδεικτικά παραδείγματα βαρβαρότητας στη ζωή των εργαζομένων σε αυτή την περιβόητη ατμομηχανή της οικονομίας της Ευρωζώνης, όπως λένε τη Γερμανία. Η σημερινή γερμανική κυβέρνηση μιλάει για αλλαγή της εργασίας, δηλαδή διευθέτηση του εργάσιμου χρόνου με κατάργηση του 8ωρου, διατήρηση του 48ωρου σε εβδομαδιαία βάση και μείωση των ωρών ανάπαυσης των εργαζομένων μεταξύ δύο βαρδιών από 11 ως 9 ώρες, ό,τι ζητάγανε δηλαδή και ό,τι ζητούν ακόμα οι επιχειρηματίες. Αυτές τις αντεργατικές αναδιαρθρώσεις καθυστέρησε το εργατικό κίνημα στη χώρα μας, στην Ελλάδα, με την δράση του ΚΚΕ, με τη δράση των ταξικών συνδικάτων του ΠΑΜΕ. Θυμηθείτε την τεράστια απεργιακή κινητοποίηση το 2002 ενάντια στον αντιασφαλιστικό νόμο Γιαννίτση. Τον καθυστέρησε αυτόν τον αντιδραστικό νόμο 10 χρόνια και πολύ καλά κάναμε. Αυτό και μόνο το παράδειγμα αρκεί για να δείξει τη δύναμη της εργατικής τάξης, του ταξικού κινήματος, αλλά και γιατί χρειάζεται ένα πανίσχυρο Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Η πράσινη βίβλος του 2006 έδινε πιο συγκεκριμένα τις κατευθυντήριες γραμμές για κάθε χώρα, με την αντιδραστική μεταρρύθμιση του εργατικού δικαίου των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την προσαρμογή και κωδικοποίηση της εργατικής νομοθεσίας για την επίτευξη των στόχων της στρατηγικής της Λισαβόνας, η οποία εξελίχθηκε σε στρατηγική Ευρώπη 2020. Πριν περίπου ένα χρόνο, οι κυβερνήσεις των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης προχώρησαν στην επίσημη διακήρυξη του Ευρωπαϊκού Πυλώνα Κοινωνικών Δικαιωμάτων. Πρόκειται για ένα αναβαθμισμένο μηχανισμό ελέγχου, καταγραφής και διαμόρφωσης κοινών αντεργατικών πολιτικών. Μέσω αυτού του μηχανισμού προσπαθούν να διαχειριστούν τη φτώχεια, την εξαθλίωση, ώστε να εξασφαλίζεται η περιβόητη κοινωνική συνοχή, δηλαδή η υποταγή των εργαζομένων. Παράλληλα με όλα αυτά, η μεγαλοεργοδοσία μπροστά στη φάση της καπιταλιστικής ανάπτυξης αξιώνει νέα μέτρα για την ενίσχυση των κερδών της με ακόμα μεγαλύτερη ευελιξία. Ο ΣΕΒ, για παράδειγμα, στις μηνιαίες και ετήσιες εκθέσεις του καταγράφει με αξιοθαύμαστη λεπτομέρεια όλη τη βεντάλια των νέων ευέλικτων εργασιακών σχέσεων, οι οποίες είναι απότοκες των περιβόητων βέλτιστων ευρωπαϊκών τακτικών, όπως τις λένε, και τις οποίες αξιώνει να αναγνωριστούν και εδώ. Το κεφάλαιο δεν πρόκειται να δώσει πίσω όσα άρπαξε από τους εργάτες στα χρόνια της κρίσης. Ακόμα και για αυτή την κουτσουρεμένη αύξηση στον κατώτατο μισθό που δίνεται με τις ευλογίες του, ζητά πρόσθετα ωφέλη το κεφάλαιο. Νέα προνόμια, νέες φοροαπαλλαγές, νέες επιδοτήσεις, τα οποία βέβαια έχουν ήδη δρομολογηθεί και θα τα πάρει. Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ όχι μόνο μονιμοποίησε όλες τις αντιλαϊκές ανατροπές της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ,
αλλά αποδείχτηκε στην πράξη ο πιο καλός ο μαθητής, ο καλύτερος συνεχιστής αυτής της αντιλαϊκής πολιτικής. Τα όσα αναμασούν τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ περί επανόδου της χώρας και της κοινωνίας στην κανονικότητα και την ανάπτυξη, μακριά, λέει, από τις παθογένειες και τις στρεβλώσεις του παρελθόντος, όπου βέβαια παθογένειες και στρεβλώσεις βαφτίζουν μόνο τα εργατικά δικαιώματα, βαφτίζουν τις εργατικές λαϊκές κατακτήσεις. Όλα αυτά είναι απλά επιβεβαιώσεις προς το μεγάλο κεφάλαιο, διαβεβαιώσεις ότι οι απαιτήσεις του είναι το πρόγραμμά τους, το πρόγραμμα όλων τους. Στρώνουν το έδαφος στους επιχειρηματικούς ομίλους, διασφαλίζοντας με όλους τους τρόπους την κερδοφορία τους, είτε με τη μείωση του λεγόμενου μισθολογικού και μη μισθολογικού κόστους, είτε με νέα προνόμια δώρα που δίνονται απευθείας στο κεφάλαιο, όπως άλλωστε φάνηκε και με τον φετινό προϋπολογισμό που ψηφίστηκε πριν ένα μήνα. Είναι πρόκληση να βαφτίζει φιλολαϊκή πολιτική την αύξηση του κατώτατου μισθού, όταν αυτή η κυβέρνηση διατήρησε και ενίσχυσε όλο το νομοθετικό αντεργατικό πλαίσιο των προηγούμενων. Είναι πρόκληση, γιατί αυτή η κυβέρνηση ψήφισε το νόμο Κατρούγκαλο, που βάζει στον προκρούστη της συντάξης, έβαλε την ταφόπλακα στην κοινωνική ασφάλιση, κατοχύρωσε και διεύρυνε την κατάργηση της κυριακάτικης αργίας. Είναι πρόκληση, γιατί όχι μόνο διατήρησε τις αντεργατικές διατάξεις που χτυπούν τη συνδικαλιστική δράση, αλλά ψήφισε επιπλέον και νέες, δίνοντας χώρο και χρόνο στην εργοδοτική ασυδοσία, σε άλλους πρόθυμους μηχανισμούς. Έφερε και ψήφισε τον απεργοκτόνο νόμο Αχτσιόγλου για τον περιορισμό της συνδικαλιστικής δράσης και του απεργιακού δικαιώματος. Δεκάδες απεργίες βγαίνουν παράνομες με απίστευτη ταχύτητα, με κάθε είδους σαθρή και αστεία αιτιολογία, ποινικοποιώντας τις διεκδικήσεις των εργαζομένων. Είναι πρόκληση, γιατί στα 4 αυτά χρόνια έχουμε εκτείναξη της εντατικοποίησης, της υπεροριακής απασχόλησης. Έχουμε αύξηση των εργατικών ατυχημάτων. Με βάση τα στοιχεία του ΣΕΠΕ, το 2015 τα δηλωθέντα ατυχήματα έφτασαν στα 5.930. Τα θανατηφόρα σε 67, ενώ το 2016 αυξήθηκαν σε 6.515 και τα θανατηφόρα σε 72. Για τα επόμενα χρόνια έως και σήμερα, η κυβέρνηση κρύβει επιμελώς τα στοιχεία τα οποία την εκθέτουν, από το 2016 δηλαδή μέχρι τα τέλη του 2018. Είναι πρόκληση, γιατί η κυβέρνηση εφαρμόζει κατά γράμμα την εργαλειοθήκη του ΟΟΣΑ για το ωράριο, για τις προσλήψεις στο δημόσιο, με αποτέλεσμα να έχουμε απολύσεις αντί για προσλήψεις στην εκπαίδευση, εντατικοποίηση με εβδομαδιαίο ωράριο 72 ωρών για τους γιατρούς, τεράστια και ανυπολόγιστα κενά. Το πιο σημαντικό όμως είναι ότι επιδιώκουν οι εργαζόμενοι να εκπαιδεύονται για να μάθουν να ζουν με πολύ πιο μειωμένες απαιτήσεις. Να λένε μάλιστα και ευχαριστώ για κάποια ψίχουλα. Να χαίρονται γιατί θα μοιράζονται τη φτώχεια τους, γιατί θα μοιράζονται αυτή τη φτώχεια με το διπλανό τους. Να συνδέουν στο μυαλό τους την όποια ελάφρυνσή τους με το αν πιάνονται οι στόχοι για τα πρωτογενή πλεονάσματα, τα ματωμένα δηλαδή πλεονάσματα με τα κέρδη και το ξεζούμισμά τους από την στιγνή εκμετάλλευση. Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, πρωτοστατούμε, δίνουμε όλες μας τις δυνάμεις στην οργάνωση της πάλης, στην ανασύνταξη του εργατικού κινήματος, μακριά από τη σαπίλα του εργοδοτικού και κυβερνητικού συνδικαλισμού που προστατεύεται και από τη σημερινή και από όλες τις κυβερνήσεις του κεφαλαίου, στηρίζοντας σε αντάλλαγμα το πέρασμα των αντιλαϊκών πολιτικών. Στην ανασύνταξη του εργατικού συνδικαλιστικού κινήματος υπάρχει ελπίδα. Τίποτα δεν χαρίστηκε στους εργαζόμενους από κανέναν. Κάθε εργατικό δικαίωμα που φαίνεται πως έχει χαθεί πρόσκαιρα στις μέρες μας κατακτήθηκε με σκληρούς ταξικούς αγώνες, με αιματηρές θυσίες. Υπάρχει
μπόλικη πείρα πλέον για κάθε είδους τέτοια κυβέρνηση και πρέπει αυτή η πείρα να αξιοποιηθεί από τον καθένα και την καθεμιά. Από την επιλογή του μικρότερου κακού, τον εγκλωβισμό λαϊκών δυνάμεων ανάμεσα σε διάφορα ψεύτικα διλήμματα, τη στήχηση πίσω από επίδοξους μεσίες και νέα κόμματα που κάθε φορά φωτογραφίζονται ως σωτήρες αλλά αποτελούν μόνο χρήσιμες τσόντες, αναχώματα για την αστική εξουσία. Είναι επιτακτική ανάγκη σήμερα να ανασυνταχθεί το εργατικό λαϊκό κίνημα, να απαλλαγεί από την αναβαθμισμένη εργοδοτική παρέμβαση που φέρνει απευθείας τους εργοδότες στις γραμμές των εργαζομένων, να αλλάξει τους αρνητικούς σχετισμούς. Δεν πρέπει να αποδεχτούμε αυτό το μέλλον που προετοιμάζουν και το φτιάχνουν στα δικά τους μέτρα. Το σύστημα της εκμετάλλευσης που στηρίζουν κυβέρνηση, παλιό και νέο πολιτικό προσωπικό, έως τους ναζιστές, τους φασίστες της εγκληματικής Χρυσής Αυγής, έχει σαπίσει πλέον μέχρι το μεδούλι. Δεν φταίνε οι εργαζόμενοι, τα φτωχά λαϊκά στρώματα για την οικονομική κρίση. Δεν πρέπει να ενσωματώσουν την προσωρινή ήττα στις διεκδικήσεις τους. Μπορούν να ορθώσουν ανάστημα σε όλους τους χώρους δουλειάς, στους δρόμους, στις αγωνιστικές κινητοποιήσεις, στις απεργίες, αλλά και με την ψήφο τους, απέναντι στο κεφάλαιο, απέναντι στους πολιτικούς εκπροσώπους του κεφαλαίου, στο σύστημά τους συνολικά, στην εξουσία τους, για να μπουν οι πραγματικές ανάγκες των εργαζομένων μπροστά. Να παλέψουμε για την κάλυψη των τεράστιων οικονομικών απολειών, να διεκδικήσουμε ικανοποίηση σύγχρονων κοινωνικών αναγκών. Οι πάλι για τις σύγχρονες ανάγκες δεν είναι ένα σύνθημα, μια ευχή ή κάτι γενικά αόριστο. Καθημερινά επιβεβαιώνεται πως η ανάπτυξη στην τεχνολογία, η τεχνολογική εφαρμογή στην παραγωγή μπορεί να επιλύσει όλα τα μεγάλα προβλήματα της κοινωνικής ζωής, να απελευθερώσει πραγματικά τον εργαζόμενο, τον κοινωνικό χρόνο, αντί να αυξάνεται η εκμετάλλευση και ο εργάσιμος χρόνος, να κακοπληρώνεται η εργασία. Υπάρχουν όλες οι προϋποθέσεις στην πραγματική ζωή και όχι σε μια άλλη εικονική πραγματικότητα. Οι εργαζόμενοι να μην βρίσκονται μεταξύ φθοράς και αφθαρσίας σήμερα, ανάμεσα στη μισοεργασία και την ανεργία, να μην κάνουν αιματηρές θυσίες και να στερούνται τις διακοπές, την ξεκούρασή τους, την αναψυχή, τον πολιτισμό, τον αθλητισμό, τις ώρες που πρέπει να βρίσκονται με την οικογένειά τους, προκειμένου να μην στερηθούν το κεραμίδι που πρέπει να βάλουν πάνω από το κεφάλι τους για να ζήσουν, το ρεύμα, το φυσικό αέριο, το νερό. Υπάρχουν πραγματικές προϋποθέσεις να εργάζονται χωρίς να παίζουν στο ανά πάσα ώρα και στιγμή τη ζωή τους κορώνα γράμματα πραγματικά στα διάφορα κάτεργα, στα εργασιακά γκέτο, να μην μετρούν τη μια μετά την άλλη στην καμπούρα τους όλες αυτές τις σύγχρονες αλλά και τις παλιότερες επαγγελματικές ασθένειες. Υπάρχουν όλα τα τεχνολογικά μέσα ώστε στις λεγόμενες έκτακτες καταστάσεις να μην κινδυνεύουν να χάσουν τη ζωή τους, τα περιουσιακά τους αυτά φτωχά στοιχεία, τα σπίτια τους από πλημμύρες, από σεισμούς, από φωτιές. Δεν είναι ευχή η διεκδίκηση καλύτερων ποιοτικά αλλά και δωρεάν υπηρεσιών στην υγεία με προτεραιότητα στην πρόληψη, στην έγκαιρη αποκατάσταση, η διεκδίκηση για τα σχολιά των παιδιών μας, για την εκπαίδευση των πραγματικών σύγχρονων αναγκών και δυνατοτήτων. Σε όλα τα παραπάνω βρίσκεται η ουσία της αντίληψής μας για τις σύγχρονες λαϊκές ανάγκες, γνωρίζοντας εξ αρχής ότι παρά το γεγονός πως από σήμερα και κάθε μέρα πρέπει αυτά να αποτελούν αντικείμενο άμεσης διεκδίκησης, η οριστική ικανοποίησή τους όμως δεν χωράει μέσα στον καπιταλισμό.
αλλά προϋποθέτει μια άλλη εξουσία που θα βάλει μπρος την κοινωνικοποίηση των εργοστασίων, των συγκεντρωμένων μέσων παραγωγής, την ένταξή τους στον κεντρικό επιστημονικό σχεδιασμό. Γι' αυτό έχει ιδιαίτερη αξία και αποτελεί βασική ανάγκη η οργάνωση μέσα στο χώρο δουλειάς, στον κλάδο, η οργάνωση στα σωματεία, ώστε σε ένα πρώτο βαθμό να δυναμώσει η γραμμή πάλης που βάζει στο επίκεντρο τις πραγματικές ανάγκες των εργατικών λαϊκών δυνάμεων και παράλληλα να αναδεικνύει τον πραγματικό ένοχο που αποτελεί φραγμό στην ικανοποίησή τους, δηλαδή την καπιταλιστική ιδιοκτησία και το καπιταλιστικό κέρδος. Η οργάνωση, η αλληλεγγύη, η συλλογική δράση είναι μεγάλα όπλα στα χέρια των εργαζομένων, ικανά να ακυρώσουν τα εμπόδια στον δίκαιο αγώνα τους. Αυτές οι αξίες πρέπει να ενισχυθούν, να δυναμώσουν, να δεθούν με την πολύτιμη πείρα που αποκτιέται καθημερινά στους τόπους δουλειάς και κατοικίας. Η εργατική τάξη, τα άλλα φτωχά λαϊκά στρώματα, οι γυναίκες και οι νέοι των λαϊκών στρωμάτων πρέπει να είναι σε ετοιμότητα να αντισταθούν στην εφαρμογή και την παγίωση του νέου εργατικού δικαίου, στα νέα ψέματα, στις απάτες που θα αποκτήσουν και μορφή χιονοστιβάδας μπροστά στις εκλογές. Η διέξοδος για το λαό δεν βρίσκεται μέσα στα πλαίσια αυτού του καπιταλιστικού δρόμου ανάπτυξης που αργά ή γρήγορα θα οδηγήσει σε νέα οικονομική κρίση. Αυτό που χρειάζεται σήμερα και φανερώνεται ως ανάγκη είναι ο λαός μας με την πάλη του, με την οργάνωσή του, να αλλάξει τον καπιταλιστικό μονόδρομο με τον δρόμο της καπιταλιστικής, της κοινωνικής πραγματικής ιδιοκτησίας στα συγκεντρωμένα μέσα παραγωγής, τον κεντρικό σχεδιασμό της οικονομίας, τον εργατικό έλεγχο με την εργατική τάξη και τα άλλα λαϊκά στρώματα στην εξουσία. Αυτή είναι η πραγματική ελπίδα και σε αυτόν τον δρόμο τον καλούμε να περπατήσει δυναμώνοντας το ΚΚΕ σε όλες τις εκλογικές μάχες και κυρίως παλεύοντας με τους κομμουνιστές μέσα στους χώρους δουλειάς, μέσα στους κλάδους, στις γειτονιές για την ανασύνταξη του εργατικού λαϊκού κινήματος. Φίλες και φίλοι, όλα αυτά τα χρόνια επιβεβαιώθηκε ακριβώς ότι η μοναδική διαχωριστική γραμμή είναι αυτή ανάμεσα στο κεφάλαιο και το λαό. Και άρα η εργατική λαϊκή πάλη πρέπει να κατευθύνεται ενάντια στην αστική τάξη, στις ιμπεριαλιστικές συμμαχίες αυτής της τάξης, στα αστικά κόμματα, δηλαδή το πολιτικό προσωπικό όλων των αποχρώσεων. Το σύστημα αξιοποιεί το παράδειγμα του ΣΥΡΙΖΑ για να αποδείξει δήθεν ότι κάθε επίκληση ρήξης και σύγκρουσης ανατροπής είναι ανώφελη, για να δείξει τον δήθεν ρεαλισμό της υποταγής στο σημερινό αρνητικό συσχετισμό δυνάμεων. Αν χρεοκόπησε όμως κάτι αυτά τα χρόνια, είναι η αντίληψη ότι μπορεί να υπάρξει φιλολαϊκή πολιτική με την αστική τάξη στην εξουσία, με την οικονομία στα χέρια του κεφαλαίου, με τους αντιλαϊκούς διαχειριστές να εναλλάσσονται ο ένας μετά τον άλλον. Αυταπάτη και ψευδαίσθηση είναι η δήθεν δυνατότητα φιλολαϊκής μεταρρύθμισης αυτού του συστήματος, ότι μπορεί δηλαδή να γίνει ο καπιταλισμός ανθρωπινότερος. Το ΚΚΕ πρόβλεψε την πορεία αυτή του ΣΥΡΙΖΑ, ακριβώς επειδή κρίνει με βάση τα εργατικά λαϊκά συμφέροντα. Σήκωσε το βάρος της αποκάλυψης αυτής, στάθηκε στο ύψος των περιστάσεων για να παραμείνει η φλόγα της πάλης αναμένη, για να μην περάσει σαν οδοστρωτήρας η απογοήτευση πάνω από το εργατικό λαϊκό κίνημα. Σήμερα μπαίνει μπροστά το ΚΚΕ ώστε η πείρα που έχει συσσωρευτεί να μπολιάσει την πάλη για την ανασύνταξη του εργατικού κινήματος, για το στερέωμα της κοινωνικής συμμαχίας που αποτελούν και την πραγματική ελπίδα για κάθε εργάτη, λαϊκό άνθρωπο, νέο και νέα. Σε αυτό το δρόμο σας καλούμε όλους και όλες
έστω και αν σε επιμέρους ζητήματα υπάρχουν ξεχωριστοί προβληματισμοί και απόψεις. Το ΚΚΕ έχει μια μεγάλη ταξική αγκαλιά για τους ανθρώπους του Μόχθου, για τους εργάτες και τις εργάτριες, για τους βιομηχανικούς εργάτες, τους υπάλληλους του ιδιωτικού και δημόσιου τομέα, τους επιστήμονες που βάζουν τις γνώσεις τους στην υπηρεσία της παραγωγής και του εργαζόμενου λαού, τους νέους και τις νέες περιπλανόμενους στην καπιταλιστική αγορά εργασίας σε αυτή την απάνθρωπη ζούγκλα της εκμετάλλευσης. Σας καλούμε σε συμπόρευση και συμπαράταξη για να δώσουμε μαζί όλες τις ταξικές πολιτικές μάχες, για να κάνουμε εμείς τη διαφορά με το ΚΚΕ ισχυρό παντού. Γεια σας, καλή δύναμη σε όλους και όλες.